του Αγίου Ευαγγελίου. Ειρήνη πάση. Εκ του κατά Ματθαίον Αγίου Ευαγγελίου το ανάγνωσμα. Πρόσχομαι. Τώρα Κύριος της αυτού μαθητές, κυβήσεστε το φως του φως της γης, εάν δε το άλλασμον ανθεί εν την αυλιστήσετε. Ιησού εν ισχύει έτοιμη βλαφτή έξω, και καταπατήστε υπό των ανθρώπων, κοιμήσεστε το φως του κόσμου. Που δύναται πόλης κρυβήνε επανόρους κειμένη, που δικαίους ηλίχνων και τη θέασιν αυτών υπό των μόδιων, αλλά επί την ηλικία. Και λάμπει πάση της ενδικία, που το λαμψάτο το φως ημών έμπροσθε των ανθρώπων, όπως είδωσιν ημών τα καλά έργα και δοξάσαστε των πατέρων ημών, τον εν της ουρανής. Μην νομίσετε ότι ήρθον καταλύσε των νόμων ή τους προφήτας. Που ήρθον καταλύσε, αλλά πληρώσε. Του Κυρίου δεηθόμεν υπέρ της άνω την ειρήνης και της οδηγίας των ψυχών ημών. Του Κυρίου δεηθόμεν υπέρ της ειρήνης του σύμπαντος κόσμου εξαιτίας των Αγίων του Εκκλησιών και των Πατέρων ενώσεως του Κυρίου δεηθόμεν. Περ του Αρχιεπισκόπου ημών Χρυσοστόμου του Τιμίου Πρεσβυτερίου της Χριστοδιακονίας παντός του κλήρου και του λαού του Κυρίου δεηθόμεν. Υπέρ του αγιαστήνε το είδωρ τούτο τη δυνάμει και ενεργία και επιφυτής του Αγίου Πνεύματος του Κυρίου δεηθόμεν υπέρ του προταξτήνε ημίν τους την διαχάριν και της έργης ημών του Κυρίου δεηθόμεν. Υπέρ του γενέστε ημίν των Θεών ημών συνεργών και αντιλήπτωρα εις κατά των θείων αυτού φωτισμών πράττωμεν αγαθής του Κυρίου δεηθόμεν. Τουλίστηνε ημάς από πάσης θλίψεως, οργής, κινδύνου και ανάγκης. Του Κυρίου δεηθόμεν. Αντιλαβούς όσων ελέησον και διαφύλαξον ημάς ο Θεός, της η χάρη και της Παναγίας Σαχράμου, ευλογημένης εν δόξου δεσποινής ημών Θεοτόκου και υπερθένου Μαρίας, με το βαντών των Αγίων μνημονεύσαντες αυτούς και αλλήλους και πάσαν τη ζωή ημών, Χριστό το Θεό παραθόμεθα. Ότι πρέπει σε πάσα δόξα, τιμή και προσκύνηση στο Πατρί και το Υιό, το Αγίο Πνεύμα την και αεί και στους αιώνας των αιώνων, ειρήνη πάση. Στο παράσιμον το Κυρίο κρίνομεν. Κλείνον Κύριε το ούσου και πάκωσον ημών, ο εν Ιορδάνη βαπτιστήνε καταδεξάμενος, και αγιάσας τα είδατε και ευλόγησον πάντας ημάς, τους δια της κρίσεως του εατών ευχένα σημαίνοντας της δουλείας πρόσχημα, και καταξίωσον ημάς εμπελιστήνε το αγιασμούς, δια της του ύδατος τούτου μεταλήψεως τε κεραντίζεμου, και γερέστο ημίν Κύριε εις υγείαν ψυχής και σώματος. Σκαλιαγιασμός των ψυχών και των σωμάτων ημών, και εσύ την δόξαν και ευχαριστίαν και προσκύνησιν αναπέμπομεν, συν τον Άρχο σου Πατρί και το Παναγίο και αγαθό, και ζωοποιό σου Πνεύμα δεήν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Σώσον Κύριε των λαών σου και ευλόγησον την κληρονομίαν σου,
νίκας της βασιλεύση, κατά βαρβάρων δωρούμενος, και των συμφυλάτων, δια του σταυρού σου πολιτεύμα. Σώσον Κύριε τον λαό σου και ευλόγησον την κληρονομία σου. Νίκας της βασιλεύση κατά βαρβάρων δωρούμενος και τόσων φυλάτων δια του σταυρού σου πολιτεύμα. Σώσον Κύριε των λαών σου και ευλόγησον την κληρονομία σου. Νίκας της βασιλεύση κατά βαρβάρων δωρούμενος και των συμφυλάτων δια του σταυρού σου πολιτεύμα. Των σών δωρεών αξίως μας πήρσαν Θεοτό και Βαρκτένε, παρορώσαν τα πλημμυρίσματα των μουσμάτων ημών,